η μαγεία να νικήσει την Ορθοδοξία. Δύο συγκλονιστικές μαρτυρίες από το Κονγκό, όπως τις διηγήθηκε ο αείμνηστος Μητροπολίτης Κινσάσας Νικηφόρος. Δύο Ορθόδοξοι ιερείς, ο πατέρας Αλέξανδρος και ο πατέρας Κύριλλος, ταξίδευαν για να επισκεφθούν τους πιστούς. Όταν έφτασαν σε μια περιοχή όπου κυριαρχούσε η μαγεία, ένας ισχυρός μάγος αποφάσισε να τους καταστρέψει. Όλη τη νύχτα, οι ιερείς προσεύχονταν και διάβαζαν την παράκληση της Θεοτόκου. Το πρωί, ο μάγος πήγε σε αυτούς ταπεινωμένος. Παραδέχτηκε ότι όποια μαγεία κι αν έκανε, δεν είχε καμία δύναμη πάνω τους. Συνειδητοποίησε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν ήταν απλοί ιερείς, αλλά φορείς της αληθινής πίστης. Το 2007, όταν άνοιξε η Ορθόδοξη Θεολογική Σχολή στο Κονγκό, μετά από λίγες μέρες, μια εξαγριωμένη μάγισσα εμφανίστηκε μπροστά στο Μητροπολίτη. «Από τότε που άνοιξε η σχολή σας, τα μάγια μου δεν πιάνουν», του είπε. Και όντως, σε εκείνη την περιοχή, οι μάγοι ένιωσαν ότι έχασαν τη δύναμή τους. Η αλήθεια είχε φωτίσει το σκοτάδι. Αν θέλεις να ακούσεις και την πιο συγκλονιστική ιστορία, δες το προηγούμενο βίντεο στο προφίλ μας. Εκεί, η δύναμη της Ορθοδοξίας φανερώνεται όπως ποτέ άλλοτε.